Γεια σας φίλοι μου. Πανσέλινο στον υδροχόο και τη 17η μοίρα το Σάββατο 9 Αυγούστου. Επηρεάζει περισσότερο τα δεύτερα δεκαήμερα των ζωδίων και λίγο πιο δύσκολα αυτόν του σταθερού σταυρού, των ταύρων δηλαδή, των λεόντων, των σκορπιών και των υδροχόων και βέβαια όσων έχετε σημεία και πλανήτες εκεί. Θα χαρακτήριζα σκληρό αυτό το φεγγάρι και γιατί το λέω αυτό. Έχουμε πει ότι πανσέλινο σημαίνει πως ο ήλιος βρίσκεται απέναντι από τη σελήνη. Κάνουν αντίθεση λοιπόν. Η όψη αντίθεση γενικά είναι μια δύσκολη όψη. Πολλές φορές όμως υπάρχει κάποιος πλανήτης που διευκολύνει αυτή την αντίθεση. Για παράδειγμα στην προηγούμενη πανσέλινο στον εγώ καιρό αυτός ήταν ο Άρης. Εδώ όμως δεν υπάρχει καμία βοήθεια και ίσα ίσα έχουμε όψη χιαστή του ηλίου με τον βόρειο δεσμό. Θα μου πεις είναι μια δευτερεύουσα όψη αυτή. Παρ' όλα αυτά είναι αρνητική. Και τετράγωνο με τη Λίλιθ και άρα η ένταση δεν θα έχει διέξοδο και θα πρέπει να τη διαχειριστούμε κλείνοντας τις υποθέσεις μας όσο πιο ήσυχα γίνεται, γιατί όπως έχουμε πει οι πανσέλινοι μιλούν για ολοκλήρωση καταστάσεων. Η όψη χιαστή που κάνει με τον βόρειο δεσμό στους Ιχθύς μιλάει για μοιραίες εξελίξεις αλλά σε ένα πιο παρασκηνιακό επίπεδο, ενώ θα μας δώσει και μία ένδειξη του τι θα ακολουθήσει με την σεληνιακή έκλειψη στις 7 Σεπτεμβρίου. Και η Λίλιθ εκεί από το Σκορπιό όμως σε τετράγωνο δείχνει κρυφά κίνητρα σε κάποιες ενέργειες που θα γίνουν, ιδιαίτερα σε κοινωνικοπολιτικό επίπεδο. Άλλωστε το ζώδιο του υδροχόου αφορά την κοινωνία και τις ομάδες των ανθρώπων και ο Λέοντας που θα βρίσκεται ο ήλιος απέναντι αφορά τους ηγέτες. Ίσως λοιπόν κάποιο κοινωνικοπολιτικό θέμα που θα μας απασχολήσει τις επόμενες μέρες να έχει άλλες προεκτάσεις από τις προφανείς που θα αντιληφθούμε όλοι. Δεν αποκλείονται δυστυχώς οι φωτιές ή τα πιο έντονα καιρικά ή και γεωφυσικά φαινόμενα. Το μεταναστευτικό επίσης ενδέχεται να μας απασχολήσει πιο έντονα με την αντίθεση Άρη Κρόνου Ποσειδώνα, η σύνοδος δηλαδή Κρόνου Ποσειδώνα σε αντίθεση με τον Άρη από το Ζυγό, που είναι εξίσου σημαντική και αυτή η όψη με την πανσέλινο. Επηρεάζει περισσότερο τους παρορμητικούς των πρώτων και τους μεταβλητούς των τελευταίων ημερών, αλλά και όσους ανήκουμε ή έχουμε σημεία και πλανήτες στις πρώτες και τις τελευταίες μοίρες των ζωδίων μας, φέρνοντας μια ταλαιπωρία παραπάνω για ό,τι θέλουμε να κάνουμε. Σε συνδυασμό μάλιστα και με τον ανάδρομο Ερμή, αφήστε το, δεν προχωράει τίποτα ακόμη. Εκτός από τις επανασυνδέσεις βέβαια, για τις οποίες είναι μια ιδανική περίοδος. Μια έλλειψη ενέργειας επίσης μπορεί να φέρει αυτή η αντίθεση και μεγάλη κούραση σε σωματικό επίπεδο, αλλά και απογοήτευση από ανθρώπους και καταστάσεις και μια μεγαλύτερη ανασφάλεια για το μέλλον σε ψυχολογικό επίπεδο. Ο ουρανός ωστόσο και ο Πλούτονας σε αρμονικές όψεις μας βοηθούν να κάνουμε σημαντικές αλλαγές και να βγάλουμε ό,τι μας βλάπτει από τη ζωή μας, ό,τι τοξικό από τη ζωή μας. Πλησιάζει και η Σύνοδος Αφροδίτης Δίας στις 12, για την οποία έχω μιλήσει στο μηνιαίο βίντεο του Αυγούστου και τι θα φέρει σε κάθε ζώδιο ξεχωριστά. Οπότε το πιο απαιτητικό διάστημα θα είναι κυρίως μέχρι τις 11. Πάμε να δούμε όμως πώς επηρεάζουν όλα αυτά κάθε ζώδιο ένα δεκαήμερο. Στις γενικές προβλέψεις όπως αυτή εδώ, θυμήσου να ακούς πρώτα τον οροσκόπο σου. Κρυός και πρώτο δεκαήμερο. Δεν είναι εύκολο αυτό το διάστημα για σας Κρύοι μου, αφού οι πιέσεις είναι αρκετές. Ίσως έχετε αναλάβει πολλές υποχρεώσεις που δεν σας αφήνουν να χαλαρώσετε και να απολαύσετε το καλοκαίρι όπως θα θέλατε. Σε θέματα σχέσεων συνεργασιών μπορεί να νιώθετε απογοητευμένοι από ανθρώπους και καταστάσεις που δεν φάνηκαν αντάξει των προσδοκιών σας. Φαίνεται σαν οι άλλοι να έχουν μια πιο εχθρική διάθεση απέναντί σας ή να είναι πολύ απαιτητικοί. Παρ' όλα αυτά, μια επανασύνθεση ευνοείται τώρα. Την υγεία σας επίσης να προσέχετε, δόντια κόκαλα εκεί με τον Κρόνο ή και δηλητηριάσεις ακόμη ή ιώσεις με τον Ποσειδώνα. Ουρανός και Πλούτονα σας βοηθούν να διαχειριστείτε ωστόσο πιο εύκολα τις καταστάσεις μέσα από το ανοιχτό μυαλό, την ανοιχτή σκέψη, την επικοινωνία, την κοινωνικοποίηση, αλλά και με το να αφήσετε πίσω σας καταστάσεις δυσλειτουργικές που δεν προχωρούν, δεν έχουν καμία προοπτική και σας κρατούν πίσω και σας βλάπτουν. Πάμε στο δεύτερο δεκαήμερο που εσείς επηρεάζεστε από την πανσέλινο στον υδροχόο, φιλικό για σας ζώδιο και η οποία αφορά περισσότερο συλλογικά θέματα, παρέες, ομάδες αλλά και τα μελλοντικά σας σχέδια.
Με κάποια άτομα του φιλικού σας κύκλου μπορεί τώρα να έρθετε πιο κοντά, ενώ με άλλα να απομακρυνθείτε λόγω διαφορών στις απόψεις και στα θέλω. Μπορεί επίσης να χρειαστεί να αλλάξετε τους στόχους σας και το πώς θα τους πετύχετε, οπότε καλό θα είναι να έχετε και ένα plan B για ό,τι θέλετε να κάνετε. Αν δεν εξελιχθεί δηλαδή καλά αυτό, έχω το άλλο, ας πούμε, κάπως έτσι. Και επειδή οι πανσέλινοι λειτουργούν σε άξονες, δεν αποκλείεται να έχετε εξελίξεις και στα αισθηματικά σας, με μια σχέση να αλλάζει επίπεδο, είτε δηλαδή να έρχεστε πιο κοντά με το άτομο που σας ενδιαφέρει και να σοβαρεύει η κατάσταση, είτε να απομακρύνεστε όμως αν προϋπήρχαν σε αυτή προβλήματα. Πάμε και στο τρίτο δεκαήμερο, που για σας το τελευταίο ημερών του δεκαημέρου σας φαίνεται πιεστική η εργασία και η καθημερινότητά σας. Αν και κατά καλό καιρό θα έχετε παραπάνω τρέξιμο, ίσως και κάποια προβλήματα εκεί στο χώρο εργασίας σας, με συναδέλφους σας για παράδειγμα. Ένα θέμα υγείας επίσης μπορεί να σας απασχολήσει. Δώστε προτεραιότητα επομένως στην ξεκούραση και στη βελτίωση της φυσικής σας κατάστασης. Ωστόσο, στα οικονομικά φαίνεται πως υπάρχουν κάποιες ευκαιρίες να αυξήσετε το εισόδημά σας. Ταύρος και πρώτο δεκαήμερο. Απαιτητική η καθημερινότητα ή η εργασία σας αυτό το διάστημα. Έχετε πολλά όπως φαίνεται να τακτοποιήσετε, αν και Αύγουστος, κάτι που επηρεάζει τη διάθεσή σας, κάνοντας την πιο κλειστή. Ένα θέμα υγείας ενδέχεται επίσης να σας απασχολήσει. Δώστε προτεραιότητα στην ξεκούραση και τη βελτίωση της φυσικής σας κατάστασης όσο γίνεται, όπως και στις σχέσεις με συναδέλφους σας ή στο εργασιακό σας περιβάλλον που ίσως υπάρξουν κάποια προβλήματα. Φαίνεται παρόλα αυτά πως αποκτάτε μεγαλύτερη επιρροή επαγγελματικά και κοινωνικά, ενώ και οικονομικά υπάρχουν ευκαιρίες αύξησης του εισοδήματός σας. Πάμε στο δεύτερο δεκαήμερο, που εσείς επηρεάζεστε από την Πανσέλινο στον υδροχόο, η οποία αφορά περισσότερο την καριέρα και την πορεία ζωής σας γενικότερα. Θα τραβήξετε περισσότερη προσοχή πάνω σας από ό,τι συνήθως, οπότε μπορείτε να προβάλλετε τη δουλειά και τα επιτεύγματά σας ευκολότερα. Κάποιοι ίσως επανεξετάσετε τώρα τις επιλογές που έχετε κάνει και αποφασίσετε να αλλάξετε πορεία και να κινηθείτε προς μια νέα κατεύθυνση, είτε επαγγελματικά είτε όμως και προσωπικά. Και επειδή οι πανσέλινοι λειτουργούν σε άξονες, δεν αποκλείεται να έχετε και εξελίξεις σε θέματα σπιτιού, οικογένειας ή να υπάρχουν πολλές υποχρεώσεις που θα πρέπει να φέρετε εις πέρας. Άτομα που θεωρούνται εξουσίας, όπως αφεντικά, γονείς, σύζυγος, δεν θα είναι ιδιαίτερα δεκτικοί αυτές τις μέρες και θα έχουν πολλές απαιτήσεις. Πάμε στο τρίτο δεκαήμερο, που για σας των τελευταίων ημερών του δεκαημέρου σας, η αντίθεση Άρη Κρόνου Ποσειδώνα φέρνει εμπόδια ή και μια απογοήτευση σε αισθηματικά σας θέματα και γενικότερα θα έχετε μια δυσαρέσκεια αυτές τις μέρες, ίσως από τις πολλές απαιτήσεις που δεν σας αφήνουν να χαλαρώσετε όπως θα θέλατε. Μπορεί να βγουν τώρα στην επιφάνεια διαφορές με το τέρ σας ή με ένα φιλικό σας πρόσωπο και να σας απομακρύνουν. Επίσης, θέματα παιδιών θα σας απασχολήσουν τους γονείς. Το κλειδί είναι να αλλάξετε νοοτροπία, να αφήσετε πίσω σας τοξικές καταστάσεις, αλλά και τον τρόπο που αντιμετωπίζετε τις καταστάσεις, υιοθετώντας μία πιο αισιόδοξη στάση απέναντι στη ζωή. Δίδυμη και πρώτο δεκαήμερο. Θέλω να μου πείτε τι γίνεται εκεί πέρα σε μια ομάδα που ανήκετε, σε μια παρέα, στο διαδίκτυο να ασχολείστε, περιμένατε στήριξη και τώρα άνθρωποι και καταστάσεις σας απογοητεύουν. Με το σύντροφο ή με το παιδί σας επίσης μπορεί να έχετε δυσαρέσκεια για κάποια πράγματα. Ενώ και στα σχέδιά σας μπορεί να χρειαστεί να αλλάξετε στρατηγική για να τα πετύχετε ή και να αλλάξετε εντελώς τους στόχους σας. Μην διστάσετε πάντως να αλλάξετε παγιωμένες αντιλήψεις που σας κρατάνε πίσω, αλλά και να βγάλετε τους τοξικούς από τη ζωή σας. Τώρα είναι ιδανική στιγμή και μάλιστα ο ουρανός από το ζώδιό σας σας βοηθάει και σας κατευθύνει προς τα εκεί. Πάμε στο δεύτερο δεκαήμερο, που εσείς επηρεάζεστε από την Πανσέλινο στον υδροχόο, η οποία δεν σας βλέπει αρνητικά, φέρνει ταξίδια και μετακινήσεις, στα οποία να είστε προσεκτικοί όμως, γιατί ναι μεν γίνεται σε ένα φιλικό για σας ζώδιο, αλλά δεν είναι και πολύ εύκολη όπως είπαμε. Μπορεί βέβαια η δυσκολία της να σημαίνει πως δεν πολύ θέλετε να πάτε κάπου και πρέπει κατά κάποιο τρόπο. Εξελίξεις φέρνει επίσης η ολοκλήρωση σε θέματα εξωτερικού, σπουδών, νομικών σας υποθέσεων. Δεν αποκλείεται να έχετε μια επικοινωνία ή κάποια νέα που θα σας προβληματίσουν, αλλά και θέματα με αδέρφια και συγγενείς σας. Πάμε στο τρίτο δεκαήμερο, που εσείς των τελευταίων ημερών του δεκαημέρου σας φαίνεται να έχετε τρέξιμο για το σπίτι και την οικογένεια. Πολλές υποχρεώσεις, για να μην πω αγκαρίες,
και αρκετό άγχος. Προσοχή στην υγεία, γιατί μπορεί να νιώθετε μια μεγαλύτερη καταπώνηση του οργανισμού σας. Κάτι παρόμοιο με το σπίτι φαίνεται και στα επαγγελματικά σας, με άτομα και καταστάσεις να σας απογοητεύουν. Να μην αναγνωρίζετε ίσως η αξία σας, αλλά οι απαιτήσεις να μεγαλώνουν. Βοηθήσα σε όλο αυτό ο Ουρανός και ο Πλούτονας που σας ζητούν να απαλλαγείτε από ανασφάλειες που σας κρατάνε πίσω και να ξεκαθαρίσετε με το παρελθόν σας, αφήνοντας πίσω ό,τι σας πλήγωσε. Καρκίνος και πρώτο δεκαήμερο. Τι να λέμε τώρα, είναι δύσκολο διάστημα αυτό για σας, με Κρόνο Ποσειδώνα εκεί στα επαγγελματικά σας να φέρνουν και ευθύνες, αλλά και απογοητεύσεις από τους άλλους που δεν αναγνωρίζουν, όπως φαίνεται, την αξία σας. Για το σπίτι και την οικογένεια επίσης υπάρχουν πολλές απαιτήσεις, ίσως και απογοητεύσεις από δικούς σας ανθρώπους. Γενικά απογοητεύεστε από κάποιες προσδοκίες που είχατε από καταστάσεις και ανθρώπους, οι οποίες δυστυχώς τώρα διαψεύδονται. Γενικότερα υπάρχει ένα μπλοκάρισμα σε ό,τι θέλετε να κάνετε τώρα, αλλά μην αποθαρρύνεστε και αλλάζουν πολύ σύντομα τα πράγματα. Διώξτε φοβίες, ανασφάλειες και φαντάσματα του παρελθόντος, σας λένε Ουρανός και Πλούτονας. Πάμε στο δεύτερο δεκαήμερο που εσείς επηρεάζεστε από την Πανσέλινο στον Υδροχό, η οποία αφορά περισσότερο τα οικονομικά σας. Ίσως τώρα αποπληρώνετε ένα χρέος σας. Ίσως χρειαστεί επίσης να δανείσετε ή να δανειστείτε χρήματα. Γενικότερα φαίνονται εξελίξεις σε κοινά οικονομικά σας θέματα, για παράδειγμα σε ένα κληρονομικό, φορολογικό, μία αποζημίωση, ένα επίδομα. Επίσης μπορεί τα έξοδά σας να είναι αυξημένα αυτές τις μέρες ή να υπάρχει και μία αλλαγή στο εισόδημά σας, ενώ και σε ψυχολογικό επίπεδο φαίνεται να βγάζει στην επιφάνεια αποθυμένα σας και να έχετε μια μεγαλύτερη εσωτερική ένταση, αλλά προσπαθήστε να τη διαχειριστείτε με λογική και να μην την ξεσπάσετε στο σύντροφο ή σε κοντινούς σας ανθρώπους. Πάμε και στο τρίτο δεκαήμερο, που για σας των τελευταίων ημερών του δεκαημέρου σας φαίνονται κάποια προβλήματα στην επικοινωνία και τις μετακινήσεις σας. Ίσως αντιμετωπίσετε κάποιες δυσκολίες σε ένα ταξίδι που θέλετε να κάνετε ή κάποια θέματα με το μεταφορικό σας μέσο, ακόμη και με το κινητό σας τηλέφωνο. Οι παρεξηγήσεις επίσης με άτομα του περιβάλλοντός σας είναι πολύ πιθανές, ενώ δεν αποκλείεται να σας απασχολήσει και ένα θέμα με συγγενείς σας. Τέλος, αν κάποια πλάνα σας γενικά βλέπετε να μην προχωράνε και να συναντάνε εμπόδια, ο Ουρανός σας βοηθά να κάνετε αλλαγές σε αυτά ή στον τρόπο για να τα πετύχετε. Λέων και πρώτο δεκαήμερο. Η αντίθεση Άρη, Κρόνου, Ποσειδώνα μπορεί να φέρει εμπόδια και δυσκολίες στις μετακινήσεις και τις επικοινωνίες σας, για παράδειγμα σε ένα ταξίδι που θέλετε να κάνετε, ή και κάποιο πρόβλημα στο μεταφορικό σας μέσο. Πιθανές επίσης είναι και οι παρεξηγήσεις με άτομα του περιβάλλοντός σας. Τουλάχιστον ο Πλούτονας δεν σας πιέζει αυτή τη στιγμή απέναντί σας, γιατί είχα πολλά παράπονα από λιοντάρια του πρώτου δεκαημέρου με την προηγούμενη νέα σελήνη που είχαμε, την Πλουτόνια. Σας δείχνει όμως αυτή τη στιγμή ο Πλούτονας πως πρέπει να κάνετε αλλαγές στον τρόπο που αντιμετωπίζετε τις σχέσεις σας με τους άλλους και να μην διστάσετε να βγάλετε τοξικά άτομα από τη ζωή σας. Πάμε στο δεύτερο δεκαήμερο, που απέναντί σας γίνεται η Πανσέλινο στον Υδροχό και φέρνει εξελίξεις στις σχέσεις και τις συνεργασίες σας. Επαναξιολογείτε τώρα τα δεδομένα σας και ίσως αποφασίσετε να αλλάξετε πορεία. Αυτή η αλλαγή πορεία σε μια σχέση που στηρίζεται σε γερές βάσεις μπορεί να σημαίνει πως έρχεστε πιο κοντά με τον σύντροφό σας. Σε μια σχέση όμως που προϋπήρχαν προβλήματα, μπορεί να έρθουν εντάσεις ακόμη και το τέλος της. Εξαρτάται αυτό από το προσωπικό σας χάρτη. Κάτι ανάλογο μπορεί να συμβεί και σε μια συνεργασία σας, είτε να απολαύσετε δηλαδή τους καρπούς των προσπαθειών σας, είτε να υπάρξουν κάποιες εντάσεις και προβλήματα αυτές τις μέρες. Προσέχετε και την υγεία σας γενικά. Πάμε στο τρίτο δεκαήμερο, που για εσάς των τελευταίων ημερών του δεκαημέρου σας φαίνονται κάποιες πιέσεις στα οικονομικά σας. Μπορεί για παράδειγμα να μειωθούν τα έξοδά σας, γιατί δεν πάνε καλά οι δουλειές ή χάνετε μία πηγή εσόδων σας. Μπορεί όμως και να μην έχετε αλλαγή στα έσοδα, αλλά να κάνετε περισσότερα έξοδα αυτό το διάστημα. Χρέη και λογαριασμοί επίσης μπορεί να πιέσουν, οπότε εγκράτεια όσο γίνεται στα οικονομικά σας αυτές τις μέρες, μέχρι περίπου τα μέσα του μήνα. Σε συναισθηματικό ή ψυχολογικό επίπεδο μπορεί επίσης να αντιμετωπίσετε προβλήματα σε μια σχέση σας, να σας απαγοητεύει ένας άνθρωπος ή μια κατάσταση ή αποθυμένα σας να έρχονται στην επιφάνεια. Ο Ουρανός και ο Πλούτονας σας ζητούν να τολμήσετε αλλαγές στην καριέρα και τη δημόσια εικόνα σας και να φύγετε γενικότερα από τοξικές για σας καταστάσεις της ζωής σας. Παρθένος και πρώτο δεκαήμερο.
Στα οικονομικά σας, ο Άρης, σε αντίθεση με Κρόνο Ποσειδώνα, φέρνει περισσότερα έξοδα, ίσως και μία μείωση στα έσοδά σας αυτό το διάστημα, αλλά και ένα μπλοκάρισμα σε υποθέσεις που σχετίζονται με χρήματα τρίτων, όπως χρήματα συντρόφου, κληρονομικά, επιδόματα, δάνεια, ασφάλειες, αποζημιώσεις, όλα αυτά, ή λογαριασμοί και χρέη που πιέζουν, οπότε χρειάζεται πολύ καλή διαχείριση. Εκεί μέχρι περίπου τις 15 του μήνα είναι το πιο δύσκολο, μέχρι τις 11 το πιο δύσκολο, αλλά βάλτε εσείς μέχρι τις 15 χοντρικά. Εκτός από οικονομικά, αυτοί οι οίκοι δείχνουν και συναισθηματικά ή ερωτικά προβλήματα και πιθανόν η συμπεριφορά του συντρόφου σας απογοητεύει. Το κλειδί είναι να κάνετε τις αλλαγές που Ουρανός και Πλούτονας σας ζητούν στην καριέρα και την καθημερινότητά σας, αφήνοντας πίσω τοξικές για σας καταστάσεις. Πάμε στο δεύτερο δεκαήμερο που εσάς σας επηρεάζει η Πανσέλινο στον Υδροχόο, η οποία αφορά θέματα εργασίας, υγείας, καθημερινότητας. Αλλαγές φαίνονται λοιπόν στο εργασιακό σας περιβάλλον, ακόμη και αλλαγή αντικειμένου εργασίας. Να προσέχετε όμως τις σχέσεις με συναδέλφους σας, γιατί μπορεί να υπάρξουν παρασκηνιακές ενέργειες εις βάρος σας και γενικότερα όμως υπάρχει ένα παρασκήνιο αυτό το διάστημα. Μπορείτε επίσης πιο εύκολα να κόψετε κακές συνήθειες τώρα και να προσέξετε περισσότερο τη φυσική σας κατάσταση, γιατί μάλλον υπάρχει το κίνητρο για κάτι τέτοιο. Και επειδή ο έκτος οίκος αφορά και τα κατοικίδια, δώστε τους ιδιαίτερη προσοχή γύρω από αυτό το φεγγάρι. Συνήθως 5 μέρες πριν και μετά από κάθε φεγγάρι βγαίνουν τα κυριότερα γεγονότα. Πάμε στο τρίτο δεκαήμερο που για εσάς των τελευταίων ημερών του δεκαημέρου σας η αντίθεση του Άρη με Κρόνο Ποσειδώνα προκαλεί προβλήματα στις σχέσεις και τις συνεργασίες σας. Ίσως ο σύντροφός σας ή ένας συνεργάτης σας απογοητεύει με τη συμπεριφορά του, ιδιαίτερα αν είχατε κάποιες προσδοκίες από αυτά τα άτομα. Πάντως, Ουρανός και Πλούτονας σας ζητούν να κάνετε αλλαγές στη ζωή σας, να υιοθετήσετε έναν πιο ανοιχτό σε νέα πράγματα τρόπο σκέψης και κυρίως να αφήσετε πίσω σας τοξικές καταστάσεις της ζωής σας που σας βλάπτουν. Ζυγός και πρώτο δεκαήμερο. Δεν είναι εύκολο και εξαίγνιαστο διάστημα αυτό για σας μέχρι περίπου τα μέσα του μήνα. Υπάρχει ένα μπλοκάρισμα αυτή τη στιγμή σε όσα θέλετε να κάνετε, πολλές υποχρεώσεις, ενώ σχέσεις και συνεργασίες σας πιέζουν. Ο Κρόνος απέναντι σας ζητάει να αναλάβετε ευθύνες σε μια σχέση σας, ενώ ο Ποσειδώνας σας μπερδεύει και δεν σας αφήνει να κάνετε σωστές επιλογές. Γενικά νιώθετε απογοητευμένοι με πολλά πράγματα αυτή τη στιγμή στη ζωή σας. Παρ' όλα αυτά, μια επανασύνδεση ευνοείται. Ουρανός και Πλούτονας σας ζητούν να αφήσετε στο παρελθόν παλιές πεποιθήσεις και νοοτροπίες σας και να βγάλετε την τοξικότητα της ζωής σας για να καταφέρετε να εξελιχθείτε. Πάμε στο δεύτερο δεκαήμερο που εσείς επηρεάζεστε από την Πανσέλινο στο φιλικό για σας Υδροχόο, η οποία αφορά περισσότερο τα αισθηματικά, τα παιδιά και τα δημιουργικά σας σχέδια. Εξελίξεις φαίνονται λοιπόν σε μια σχέση σας, στην οποία η σύνδεση μεταξύ σας μπορεί να γίνει πιο ουσιαστική και να αλλάξετε επίπεδο, για παράδειγμα να την επισημοποιήσετε ή να διαλυθεί αν προϋπήρχαν προβλήματα σε αυτή. Οι ελεύθεροι μπορεί να έχετε κάποια νέα γνωριμία, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο θα είναι αυτό που ζητάτε, αυτό που θέλετε. Οι γονείς μπορεί να χρειαστεί να ασχοληθείτε περισσότερο τώρα με τα παιδιά σας και με θέματα που τα αφορούν. Γενικότερα πάντως να έχετε ένα εναλλακτικό σχέδιο δράσης, γιατί κάποια σχέδιά σας μπορεί να βρουν εμπόδια. Και επειδή οι Πανσέλινοι λειτουργούν σε άξονες, δεν αποκλείεται να έχετε και κάποιες αλλαγές στο φιλικό σας κύκλο. Κάποιοι φεύγουν, κάποιοι έρχονται εκεί. Πάμε στο τρίτο δεκαήμερο που για σας των τελευταίων ημερών του δεκαημέρου σας φαίνονται πολλές απαιτήσεις στην εργασία και την καθημερινότητά σας που αν και Αύγουστος δεν σας επιτρέπουν να χαλαρώσετε όπως θα θέλατε. Ή μπορεί η ψυχολογία σας να είναι πιο βαριά και να μην έχετε όρεξη για πολλά. Προσοχή στην υγεία και την ξεκούρασή σας, γιατί χαλάτε πολλή ενέργεια αυτό το διάστημα. Προσοχή επίσης και σε ένα παρασκήνιο που φαίνεται να κινείται τώρα. Πιθανόν στην εργασία σας, γι' αυτό μην μπλέκεστε καλύτερα σε κουτσομπολιά. Ουρανός και Πλούτονας φέρνουν λύσεις σε θέματα σπιτιού, οικογένειας, αλλά και στα οικονομικά σας ωστόσο. Σκορπιός και πρώτο δεκαήμερο. Κάποια προβλήματα φαίνονται για σας στην εργασία και την καθημερινότητά σας. Ίσως υπάρχουν πολλές απαιτήσεις αυτές τις μέρες και δεν μπορείτε να χαλαρώσετε ή και κάποια προβλήματα στο χώρο εργασίας σας, για παράδειγμα με συναδέλφους σας. Γενικά προσέξτε ένα παρασκήνιο που υπάρχει τώρα και μην δίνετε λαβές για σχόλια. Προσοχή επίσης στην υγεία, τη δική σας, αλλά και των κατοικιδίων σας αν έχετε, γιατί ο οίκος που βρίσκεται Κρόνος και Ποσειδώνας τα αφορά.
Προτεραιότητα στην υγεία και την ξεκούρασή σας λοιπόν όσο μπορείτε, γιατί είναι σαν να χάνετε ενέργεια αυτές τις μέρες. Ουρανός και Πλούτονας σας ζητούν να αφήσετε πίσω σας την τοξικότητα και τραύματα του παρελθόντος και να τολμήσετε αλλαγές που θα σας απελευθερώσουν. Πάμε στο δεύτερο δεκαήμερο που εσείς επηρεάζεστε άμεσα από την Πανσέλινο στον Υδροχόο και περισσότερο σε θέματα σπιτιού, οικογένειας. Ίσως ολοκληρώνετε τώρα κάποιες εργασίες στο χώρο του σπιτιού ή θέματα που αφορούν ένα ακίνητο, αλλά μπορεί και η οικογένειά σας να σας χρειάζεται τώρα περισσότερο και να πρέπει να τρέξετε λίγο παραπάνω για αυτούς. Και επειδή οι Πανσέλινοι λειτουργούν σε άξονες, δεν αποκλείεται να επηρεαστούν και τα επαγγελματικά σας και να έχετε εκεί μία υπερένταση και λίγο τρέξιμο παραπάνω. Όπως και να έχει, αυτές οι μέρες ευνοούν το να ξανασκεφτείτε την πορεία που έχετε ακολουθήσει και αν χρειάζεται να αλλάξετε κάποια πράγματα στη ζωή σας. Πάμε και στο τρίτο δεκαήμερο, που για σας των τελευταίων ημερών του δεκαημέρου σας η πίεση της αντίθεσης Άρη Κρόνου Ποσειδώνα επικεντρώνεται περισσότερο στα αισθηματικά, τα παιδιά και τα δημιουργικά σας σχέδια. Μπορεί να αισθάνεστε απογοήτευση για το μέλλον μιας σχέσης, γιατί αντιλαμβάνεστε για παράδειγμα πως υπάρχουν σημαντικές διαφορές μεταξύ σας ή μπορεί οι απαιτήσεις του συντρόφου σας να είναι μεγάλες αυτό το διάστημα και να σας πιέζουν. Όσοι έχετε παιδιά επίσης απαιτούν τώρα περισσότερο από τον χρόνο σας. Καλείστε να αντιμετωπίσετε όμως σοβαρά αυτά τα θέματα και να βάλετε βάσεις για το μέλλον. Γενικά χρειάζεται αυτές τις μέρες να κοπιάσετε περισσότερο για να πετύχετε τους στόχους σας. Ουρανός και Πλούτονας όμως σας ζητούν να αφήσετε πίσω σας την τοξικότητα αλλά και παγιωμένες αντιλήψεις που έχετε και σας εμποδίζουν να προχωρήσετε σε κέρυες αλλαγές στη ζωή σας. Τοξότης και πρώτο δεκαήμερο. Κρόνος και Ποσειδώνας στον τομέα του έρωτα, των παιδιών και της διασκέδασης, σε κόντρα μάλιστα με τον Άρη τώρα, ίσως στερούν κάτι από την ανεμελιά και τη χαρά σας και τα πολλά πρέπει σας πιέζουν. Αντιμετωπίστε τις σχέσεις σας σοβαρά και αναλάβετε ευθύνες ώστε να δημιουργήσετε γερές βάσεις για το μέλλον. Κάποιοι μπορεί βέβαια να νιώσετε απογοήτευση για μια σχέση σας τώρα και να αναγκαστείτε να αλλάξετε πορεία, γιατί δεν ήταν αντάξια των προσδοκιών που είχατε για αυτή. Άτομα του φιλικού σας κύκλου επίσης μπορεί να σας απογοητεύσουν με τη συμπεριφορά σας και να χρειαστεί να κάνετε ένα ξεκαθάρισμα. Γενικά να έχετε και ένα plan B σε ό,τι θέλετε να κάνετε αυτές τις μέρες, γιατί θα υπάρξουν αρκετά εμπόδια. Ουρανός και Πλούτονας όμως σας ζητούν να βγάλετε τοξικές καταστάσεις από τη ζωή σας και να είστε ανοιχτοί σε νέα πράγματα και νέες εμπειρίες. Πάμε στο δεύτερο δεκαήμερο, που εσείς επηρεάζεστε από την Πανσέλινο στον Υδροχόο, η οποία δεν σας βλέπει αρνητικά μεν, μπορεί να φέρει ένα ταξίδι, πολλές επικοινωνίες και μετακινήσεις, τα οποία όμως καλό θα είναι να είστε προσεκτικοί, γιατί όπως είπα και στην εισαγωγή, μπορεί να μην σας βλέπει εσάς αρνητικά, αλλά δεν είναι ένα εύκολο φεγγάρι. Ελέγξτε και το μεταφορικό σας μέσο για τυχόν προβλήματα. Μπορεί να φέρει επίσης κάποια νέα, να μάθετε κάτι που θα σας προβληματίσει ή να σας απασχολήσει ένα θέμα που αφορά ένα συγγενή ή κάποιο άτομο του κοντινού σας περιβάλλοντος. Η καθημερινότητα γενικά θα είναι γεμάτη, οπότε βάλτε προτεραιότητες για να μην βγείτε εκτός προγράμματος, ενώ φαίνονται και εξελίξεις σε θέματα εξωτερικού, σπουδών, νομικών σας υποθέσεων. Πάμε στο τρίτο δεκαήμερο, που για σας των τελευταίων ημερών του δεκαημέρου σας είναι πιο δύσκολο το διάστημα, με την αντίθεση Άρη Κρόνου Ποσειδώνα να επηρεάζει καριέρα, σπίτι, οικογένεια και να φέρνει πολλές υποχρεώσεις και τρέξιμο που δεν σας αφήνουν να χαλαρώσετε. Άγχος περισσότερο λοιπόν, μέχρι εκεί περίπου το 15 Αύγουστο, αλλά ίσως και απογοητεύσεις από άτομα και καταστάσεις για τα οποία είχατε διαφορετικές προσδοκίες. Ουρανός και Πλούτονας σας ζητούν να κάνετε αλλαγές στην καθημερινότητα, ίσως και την εργασία σας, να ξεφύγετε από τοξικές για σας καταστάσεις για να μπορέσετε να εξελιχθείτε. Αιγόκερος και πρώτο δεκαήμερο. Πολύ απαιτητικές μέρες, φίλοι μου, σε θέματα σπιτιού, οικογένειας ή και στα επαγγελματικά σας, με τρέξιμο, πολλές ευθύνες και υποχρεώσεις που δεν σας αφήνουν να χαλαρώσετε μέχρι περίπου και τα μέσα του μήνα. Να είστε όσο γίνεται ευέλικτοι σε εμπόδια που μπορεί να προκύψουν στα σχέδιά σας, έχοντας και ένα εναλλακτικό σχέδιο δράσης. Αυτή η όψη βέβαια του Άρη με Κρόνο Ποσειδώνα φέρνει και απογοητεύσεις, οπότε ίσως κάποια άτομα ή καταστάσεις δεν ανταποκρίνονται στις προσδοκίες που είχατε. Ουρανός και Πλούτονας σας ζητούν να βγάλετε την τοξικότητα από την καθημερινότητά σας, αλλάζοντας συνήθειες που σας βλάπτουν ή σας κουράζουν. Πάμε στο δεύτερο δεκαήμερο, που εσείς επηρεάζεστε από την Πανσέλινο στον Υδροχόο, η οποία αφορά περισσότερο θέματα
της οικονομικής και συναισθηματικής σας ασφάλειας. Ίσως έχετε κάποιες αλλαγές στο εισόδημά σας, στην πηγή ή στο ύψος του. Μπορεί επίσης να ολοκληρώνετε τώρα μια οικονομική σας υπόθεση, να ξεπληρώνετε ένα χρέος σας, για παράδειγμα, να χρειαστεί να δανείσετε επίσης ή να δανειστείτε χρήματα. Πάντως ελέγξτε τις δαπάνες σας, γιατί μάλλον θα έχετε την τάση να κάνετε περισσότερα από όσα πρέπει έξοδα. Όσον αφορά τη συναισθηματική ασφάλεια, μπορεί τώρα να είστε περισσότερο κτητικοί και απόλυτοι στις σχέσεις σας από ό,τι συνήθως, θέλοντας να κατοχυρώσετε ότι είναι δικό σας με κάποιο τρόπο. Με προσοχή όμως, μην χάσετε το μέτρο και δημιουργηθούν εντάσεις. Πάμε στο τρίτο δεκαήμερο, που για σας των τελευταίων ημερών του δεκαημέρου σας ίσως υπάρξουν κάποια εμπόδια σε ταξίδια και μετακινήσεις σας αυτές τις μέρες και μέχρι περίπου τα μέσα του μήνα. Θέλετε να φύγετε και για κάποιο λόγο δεν γίνεται, ή πρέπει να πάτε κάπου που δεν θέλετε? Ελέγξτε το μεταφορικό σας μέσο, ωστόσο, για τυχόν προβλήματα, ενώ αν ταξιδεύετε με πλοία, τρένα, αεροπλάνα, να είστε προετοιμασμένοι για κάποιες καθυστερήσεις και ταλαιπωρίες. Στην επικοινωνία επίσης, προσέξτε με άτομο του περιβάλλοντος σας, γιατί θα είναι εύκολο να δημιουργηθούν παρεξηγήσεις. Στα αισθηματικά σας, ωστόσο, φαίνονται ευκαιρίες ανανέωσης. Υδροχόος και πρώτο δεκαήμερο. Ταξίδια, μετακινήσεις και ό,τι σχετίζεται με την επικοινωνία σας πλήττει η αντίθεση Άρη, Κρόνου, Ποσειδώνα. Ίσως θέλετε, αλλά για κάποιο λόγο δεν μπορείτε να φύγετε, λόγω δουλειάς για παράδειγμα, ή ίσως σε ένα ταξίδι προκύψουν εμπόδια και καθυστερήσεις. Ελέγξτε το μεταφορικό σας μέσο για τυχόν προβλήματα και προσοχή και στον τρόπο που επικοινωνείτε με τους άλλους, γιατί θα μπορούσαν εύκολα να δημιουργηθούν παρεξηγήσεις. Ένα θέμα με αδέρφια ή άτομα του κοντινού σας περιβάλλοντος μπορεί επίσης να σας απασχολήσει. Πλούτονας και Ουρανός πάντως σας ζητούν να αφήσετε πίσω σας τοξικές καταστάσεις, ιδιαίτερα στις σχέσεις σας, και να είστε ανοιχτοί σε αλλαγές που θα σας βοηθήσουν να εξελιχθείτε. Πάμε στο δεύτερο δεκαήμερο και τους πρωταγωνιστές. Πανσέλινο στο ζώδιό σας και στο δεκαήμερό σας, και ήρθε η στιγμή να κάνετε έναν απολογισμό στην πορεία σας και να δείτε μήπως πρέπει να κάνετε κάποιες αλλαγές. Αποφασίστε όμως καλύτερα 3-4 μέρες μετά την Πανσέλινο, γιατί συνήθως είμαστε πιο συναισθηματικοί όταν συμβαίνει στο ζώδιό μας και οι αποφάσεις μας μπορεί να μην είναι και τόσο σωστές. Γενικά πάντως θα έχετε ολοκλήρωση θεμάτων σε βασικούς τομείς της ζωής σας, όπως σχέσεις, καριέρα, οικογένεια. Ίσως τώρα επισημοποιήσετε μια σχέση σας ή ίσως και να τη λήξετε αν προϋπήρχαν προβλήματα. Κάτι ανάλογο μπορεί να συμβεί και σε μια συνεργασία σας. Το καλύτερο πάντως είναι να κλείσετε εκκρεμότητες και ζητήματα που έχετε αφήσει ανοιχτά. Πάμε στο τρίτο δεκαήμερο, που οι πιέσεις της αντίθεσης Άρη, Κρόνου, Ποσειδώνα είναι περισσότερο σε οικονομικό επίπεδο για σας των τελευταίων ημερών του δεκαημέρου σας. Λογαριασμοί, χρέη και οφειλές πιέζουν, ενώ μπορεί να υπάρξει και ένα μπλοκάρισμα σε επενδυτικά, κληρονομικά, φορολογικά θέματα, επιδοτήσεις, χρήματα συντρόφου. Δεν αποκλείεται και μια μείωση στο εισόδημά σας. Γενικά να είστε προσεκτικοί στην οικονομική σας διαχείριση μέχρι τα μέσα περίπου του μήνα. Σε συναισθηματικό επίπεδο επίσης μπορεί να νιώσετε απογοητευμένοι και πως δεν εκτιμάτε η αξία σας, και άτομα μπορεί να φανούν μικρότερα των προσδοκιών που είχατε για αυτούς. Ουρανός και Πλούτονας πάντως σας βοηθούν να ξεφύγετε από τις λειτουργικές και τοξικές καταστάσεις που σας έβλεπταν, κάνοντας σημαντικές αλλαγές. Ιχθύς και πρώτο δεκαήμερο. Τα οικονομικά σας πλήττουν Άρης, Κρόνος, Ποσειδώνας, φέρνοντας είτε μία μείωση στο εισόδημά σας, είτε περισσότερα έξοδα που σας πιέζουν, αλλά δεν αποκλείεται να φέρουν και κάποια εμπόδια σε υποθέσεις που σχετίζονται με χρήματα τρίτων, όπως κληρονομιές, δάνεια, ασφάλειες, επιδόματα, διακανονισμούς. Προσοχή επομένως μέχρι περίπου τα μέσα του μήνα στην οικονομική σας διαχείριση, ενώ δεν αποκλείεται να νιώσετε και μία ματέωση ή μία απογοήτευση αυτές τις μέρες, γιατί επενδύσατε χρόνο, χρήμα και ενέργεια σε ανθρώπους και καταστάσεις που αποδεικνύονται χαμηλότερα των προσδοκιών που είχατε. Πάμε στο δεύτερο δεκαήμερο, που εσείς επηρεάζεστε από την Πανσέλινο στον υδροχόο, η οποία γίνεται σε έναν εσωτερικό για σας τομέα και δεν αποκλείεται να σας πάει πίσω στο παρελθόν, βγάζοντας στην επιφάνεια αποθυμένα και καταπιεσμένα σας συναισθήματα. Εκφράστε όσα νιώθετε για να απελευθερωθείτε. Δεν αποκλείεται να έχετε κάποιες αποκαλύψεις επίσης για ένα παρασκήνιο που υπάρχει αυτή τη στιγμή, αλλά προσοχή, γιατί θα μπορούσαν να αποκαλυφθούν τώρα και δικά σας μυστικά.
Και επειδή οι πανσέλινοι λειτουργούν σε άξονες, ίσως σας απασχολήσει και ένα θέμα υγείας ή εργασίας. Το καλύτερο πάντως που μπορείτε να κάνετε τώρα για να εκτονώσετε την ενέργεια αυτού του φεγγαριού είναι να δώσετε προτεραιότητα στην ξεκούραση και τη βελτίωση της υγείας και της φυσικής σας κατάστασης. Πάμε και στο τρίτο δεκαήμερο που με την αντίθεση Άρη Κρόνου Ποσειδώνα μπορεί να αντιμετωπίσετε κάποια προβλήματα στις σχέσεις και τις συνεργασίες σας με τους άλλους, να μην είναι πολύ δεκτικοί σε αυτά που θέλετε και ίσως να σας καταπιέζουν με τις πολλές τους απαιτήσεις. Άνθρωποι και καταστάσεις φαίνεται πως σας απογοητεύουν και πως δεν είναι τελικά αντάξει των προσδοκιών σας. Γενικά πάντως οι μέρες μέχρι περίπου τα μέσα του μήνα θα έχουν πολλές υποχρεώσεις και δεν θα μπορείτε εύκολα να χαλαρώσετε. Ίσως υπάρξουν και κάποια εμπόδια στα σχέδιά σας και σε ό,τι θέλετε να κάνετε. Ωστόσο, ο ουρανός σας βοηθάει να βρείτε εναλλακτικές λύσεις σε ό,τι σας απασχολεί. Αυτές ήταν οι προβλέψεις μου για την λίγο δύσκολη αυτή πανσέλινο στον υδροχόο και το γενικότερο κλίμα των ημερών. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, εγγραφή, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για κάθε νέο περιεχόμενο στο κανάλι, ενώ μέχρι το επόμενο βίντεο να είσαι και να περνάς τέλεια.